Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των αιτιούσιων, δώσ' ημίν σήμερον, κι άφες ημίν τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίαμεν τις οφειλέτες ημών. Και μη ενέγγιση ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού.